Λοιπόν, και αφού ήδη έχουμε στην γραμμή τον Γιάννη Κουτσομίτη, είναι ώρα να τον βάλω κατευθείαν στα βαθιά. Καταρχάς, πριν μπούμε στα αμερικάνικα, χθες, κύριε Κουτσομίτη, υποστήκατε έναν προφυλακισμό. Έμαθα από έναν ευκλεή εκπρόσωπο της εθνικής κυβερνήσεώς μας. Συμμετείχα χθες σε μια πολιτική συζήτηση στο κανάλι Ε, στην εκπομπή της κυρίας Μαυραγάνη, όπου υπήρχε μια συζήτηση για τις περικοπές που είναι να γίνουν το επόμενο διάστημα στα κοινωνικά επιδόματα και στις προνοιακά επιδόματα. Υπήρχε ένας βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Μεϊκόπουλος, ο οποίος είχε τις αντιρρήσεις του για το αν τα στοιχεία που παρουσίαζε δημοσιογράφος είναι ακριβή. Ο άνθρωπος με πολύ κόσμιο τρόπο, υπήρχε μια συζήτηση όπου ακούμε ότι γίνεται μια παρέμβαση τηλεφωνική στο σταθμό από τον υφυπουργό, τον κύριο Πολάκη. Ο κύριος Πολάκης ήταν. Ναι, ήθελε να βγει στον αέρα. Τον βγάζει εδώ δημοσιογράφος στον αέρα, όπου αρχίζει να αποκαλεί τη δημοσιογράφο ότι χρησιμοποιεί γκεμπελικές μεθόδους και γκεμπελική προπαγάνδα. Σε αυτές τις ιστορίες. Έχω και καταγωγή και από τη Γερμανία, και το να χρησιμοποιούμε τέτοιες εκφράσεις και να χρησιμοποιούμε αυτή την ρητορική, η οποία για μένα είναι φασίζουσα ρητορική, έχει δηλητηριάσει και το δημόσιο λόγο, είναι τρομερά, κάνουμε πολύ κακό στη δημοκρατία. Εγώ θα τον έκοβα εκεί επί τόπου, θα άντε γεια. Η φράση θα ήταν άντε γεια. Έχει απόλυτο δικαίωμα να πάρει και να παρέμβει και να πει ότι τα στοιχεία δεν είναι σωστά κτλ. Ναι. Λοιπόν, το να χρησιμοποιούμε τέτοιες εφραίες θεωρώ ότι δηλητηριάζουμε την ουσία της δημοκρατίας, που είναι η αντιπαράθεση με επιχειρήματα. Ξέρετε τι έκανα τώρα. Προσπάθησα να σας φορτίσω να φουντώσετε για να μπούμε στη συζήτηση για την Αμερική. Σήμερα οι πολίτες στην Αμερική, στις ΗΠΑ δηλαδή, ψηφίζουν τον διάδοχο του Μπαράκ Ομπάμα. Οι δημοσκοπήσεις, από ό,τι βλέπω, οι περισσότερες δίνουν προβάδισμα στη Χίλαρη, στη Χίλαρη Κλίντον. Δεν είναι όλες όμως υπέρ της Χίλαρη Κλίντον, ενώ δεν είναι σίγουροι οι ειδικοί και οι αναλυτές ότι τα πράγματα θα είναι ακριβώς έτσι. Για ποιον λόγο φτάσαμε στο νήμα και ακόμα δεν είμαστε τόσο πολύ σίγουροι για το τι θα προκύψει? Ναι, λοιπόν, ιστορικά, και αν δούμε και τις προηγούμενες εκλογές, πάντα υπήρχε ένας διχασμός στο εκλογικό σώμα της Αμερικής, ανάμεσα σε αυτό που λέμε τη βαθιά επαρχία της Αμερικής, που είναι οι κεντρικές πολιτείες, και τις δυτικές και ανατολικές και βορειοδυτικές πολιτείες, που ήταν κυριαρχία των δημοκρατικών. Αυτό που έχει αλλάξει τώρα είναι ότι έχει καταφέρει αυτός ο διχαστικός λόγος του Τραμπ να διεισδύσει σε παλιά, ας πούμε, δημοκρατικά στέκια και πολιτείες που είχαν παράδοση δημοκρατική. Αυτό έχει γίνει διότι υπάρχει μία, έχει καταφέρει αυτός ο διχαστικός λόγος να χτυπήσει μέσα στην πολιτική ή σε εισαγωγικά σκέψη του μικροαστού, του Αμερικανού. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν άνθρωποι, κυρίως άντρες μεσαίας ηλικίας και μεγάλης ηλικίας, οι οποίοι θεωρούν ότι υπάρχει μια αγωνία για το μέλλον, θεωρούν ότι ο Ομπάμα έχει ξεπεράσει κάποια όρια στις πολιτικές του και τους κέρδισε αυτός ο λόγος του Τραμπ. Αυτός είναι ο κίνδυνος αυτή τη στιγμή, κάποιες πολιτείες δηλαδή που παραδοσιακά τις κέρδιζαν δημοκρατικοί, να τις κερδίσει ο Τραμπ και έτσι να είναι αυτή τη στιγμή ένα ντέρμπι όσον αφορά τους εκλέκτορες. Θα έλεγα, επειδή το εκλογικό σύστημα της Αμερικής είναι καθαρά πλειοψηφικό, το ποσοστό των ψήφων πιθανό να μην παίζει και απόλυτο ρόλο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί όποιος υποψήφιος σε μια πολιτεία είναι έστω και λίγες ψήφους μπροστά, παίρνει όλους τους εκλέκτορες της πολιτείας. Άρα, αν κάποιος πάρει κερδίσει κρίσιμες πολιτείες που έχουν πολλούς εκλέκτορες, μπορεί να κερδίσει εκλογές, παρότι μπορεί να έχει λιγότερους ψήφους σε εθνικό επίπεδο.
Ναι, καλά, αυτά είναι, ναι, ναι, αυτά είναι. Το 2000 με την εκλογή του Μπούς. Αυτά τα έχουμε μάθει από το 2000 λίγο, οι ρέκτες δηλαδή, εν πάση περιπτώσει, των εκλογών στην Αμερική. Απ' την άλλη μεριά, συμμερίζεστε ότι έχει αντιστοιχίες το φαινόμενο Τραμπ με το φαινόμενο του αριστεροδεξιού λαϊκισμού που παρατηρείται στην Ευρώπη, σε χώρες όπως η Γαλλία με την Λεπέν, η Ελλάδα με τον Τζίπρα, όπως είδα χθες μια ανάλυση του BBC, η Αγγλία ακόμα με πολλούς από τους Brexiters, η Ουγγαρία και άλλες χώρες, η Πολωνία. Ναι, υπάρχουν αρκετές αναλύσεις που λένε ότι υπάρχει μια συσχέτιση κυρίως με μερίδα του πληθυσμού του κόσμου, ο οποίος θεωρεί ότι πλήττεται από τις επιπτώσεις της παγκοσμιοποίησης. Παρότι η Αμερική έχει πάει πάρα πολύ καλά οικονομικά επί Ομπάμα. Ομπάμα διαχειρίστηκε πάρα πολύ καλά αυτή την οικονομική κρίση που παρέλαβε από τον Μπούς. Παρ' όλα αυτά υπάρχει μια, θα έλεγα, πτώση ποιοτική σε ορισμένες πολιτείες και σε ορισμένες πόλεις. Υπάρχει μια αποβιομηχάνηση σε ορισμένες πολιτείες της Αμερικής και αυτό έχει δημιουργήσει μια αγωνία σε σχετικά μεγάλη μερίδα του πληθυσμού. Αυτές τις αγωνίες θα φέρνουν και εκμεταλλεύονται πολιτικοί λαϊκιστές. Το ίδιο βλέπουμε και στην Ευρώπη που είναι και εκεί αρκετά έντονο και στην Μεγάλη Βρετανία. Ο κίνδυνος είναι, και το δεν μπορεί να το καταλάβει βέβαια ο άνθρωπος που θεωρεί ότι κινδυνεύει, ότι οι πολιτικές που προτείνουν αυτοί οι άνθρωποι θα φέρουν ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα στις ζωές των ανθρώπων. Το είδαμε στην Βρετανία τώρα με τον Brexit. Ένα άμεσο αποτέλεσμα αυτής του δημοψηφίσματος είναι έχουν ανέβει οι τιμές στο σούπερ μάρκετ αυτή τη στιγμή, γιατί έπεσε η στερλίνα και έχει δημιουργήσει ένα πληθωριστικό κύμα. Όμως αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι να καταφέρει ο καθαρός πολιτικός λόγος, ας πούμε, του mainstream πολιτικού συστήματος, να καταφέρει να βρει επίχυση και να έχει μια αποτελεσματικότητα. Αυτό είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή, ότι λόγω της μεγάλης οικονομικής κρίσης έχασε την πιστικότητά του και την αποτελεσματικότητα ο πολιτικός λόγος του βασικού πολιτικού συστήματος. Και έτσι καταφέρνουν αυτοί οι πολιτικοί να διεισδύουν μέσα στον πυρήνα της κοινωνίας. Έχουμε την αίσθηση ότι ο Τραμπ ξαναμπήκε στην κούρσα της πιθανότητας για νίκη αμέσως μετά την ανακοίνωση από το FBI κάποιων email στα οποία, εν πάση περιπτώσει, πιθανόν να παρουσίαζαν επιβαρυντικά στοιχεία για τον ρόλο, για τον δημόσιο ρόλο της Χίλαρη Κλίντον. Χθες το FBI ανακοίνωσε ότι αυτά τα στοιχεία, όλα αυτά τα mail, εν πάση περιπτώσει, δεν περιλαμβάνουν τίποτα επιβαρυντικό. Πιστεύετε ότι μπορεί να έπαιξαν ρόλο σκοτεινές διαδρομές έτσι που κράτησαν τον Τραμπ στην κούρσα του τίτλου του Προεδρού? Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση αυτή τη στιγμή για την συμπεριφορά του διευθυντή του FBI, του Comey, διότι δέχεται κριτική πολύ ουσιαστική, γιατί έκανε μια ανακοίνωση χωρίς να έχει τα στοιχεία, χωρίς να έχει το αποτέλεσμα της έρευνας, ανακοίνωσε πριν διεξαχθεί η έρευνα ότι υπάρχουν στοιχεία που μπορεί να ενοχοποιούν την κυρία Κλίντον και τα ερευνούμε. Και μετά από 10 μέρες, 9 μέρες βγήκε ανακοίνωση τελικά ότι, α, ξέρετε, τα ελέγξαμε και δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Αυτό όμως θεωρώ ότι έπαιξε μεγάλο ρόλο στην ανάκαμψη του Τραμπ, ο οποίος μέχρι πριν 10 μέρες ήταν σε μια κάθοδο δημοσκοπική. Αν αυτός, βέβαια, ο Ομπάμα τον στήριξε τον Κόμι, είπε ότι είναι ένας άνθρωπος ακέραιος κτλ. Πιθανόν να ήταν απλά ένα λάθος. Όταν όμως φτάνουμε σε σημείο να πιθανόν να κριθούν εκλογές από μια απόφαση του διευθυντή της αστυνομίας Αμερικής, καταλαβαίνουμε σε τι δύσκολη κατάσταση έχει φτάσει η δημοκρατία πια. Φοβάστε για την Αμερικανική δημοκρατία?
υπάρχει κίνδυνος, γιατί αυτός ο διχαστικός λόγος που κατάφερε να επιβάλλει ο Τραμπ έχει βρει απήχηση σε πολύ ριζοσπαστικά και ακραία στοιχεία, και στην Αμερική υπάρχουν ομάδες που είναι οργανωμένες και με οπλισμό. Υπάρχει. Κατάλαβα. Κύριε Κουτσομίτη, θέλω να μείνετε μαζί μας, δηλαδή να κλείσετε και θα σας πάρουμε σε λιγάκι, σε κανένα 7 λεπτό περίπου, διότι θα μεσολαβήσουν οι ειδήσεις. Και επειδή έχει ενδιαφέροντα πράγματα ακόμα να συζητήσουμε, για παράδειγμα διαβάζω σήμερα μια συνέντευξη του Μάικλ Γουόλτσερ, του φιλόσοφου και απόμαχου πια καθηγητή του Πρίνστον στα νέα για τις Αμερικάνικες εκλογές, με πολύ ενδιαφέρουσες επισημάνσεις για το ρόλο της αριστεράς ή των αριστερών ή ενδεχομένως ορισμένων αριστερών στοχαστών και ορισμένων δημοσίων προσώπων. Αν έχετε χρόνο και τη δυνατότητα, θα σας παρακαλούσα να είστε και στο δεύτερο μέρος. Στην συνέντευξη που παραχωρεί σήμερα ο Αμερικανός φιλόσοφος Μάικλ Γουόλτσερ, στον δημοσιογράφο Μιχάλη Μητσό στα Νέα, ρωτάται αν, του λέει ο Μητσός, η αμερικανική κοινωνία ξεχυλίζει από οργή και μίσος, και αυτό δεν πρόκειται να εξαφανιστεί στην περίπτωση που η Χίλαρη εκλεγεί πρόεδρος. Ποιος φέρει την ευθύνη, η ελίτ, παγκοσμιοποίηση, η ανθρώπινη φύση? Και ο καθηγητής απαντά, οι ελίτ φέρουν ευθύνη επειδή επέτρεψαν την αύξηση των ανισοτήτων. Οι δημοκρατικές ελίτ φέρουν ευθύνη επειδή δεν βοήθησαν τα συνδικάτα να οργανωθούν στο δημόσιο τομέα και στον τομέα των υπηρεσιών και επειδή ξέχασαν ποια είναι η εκλογική τους βάση. Υπάρχει όμως και η μακροπρόθεσμη διαδικασία μέσα από την οποία οι ΗΠΑ γίνονται μια πραγματικά πολυφυλετική και πολυπολιτισμική κοινωνία, όπου η παλαιά κατηγορία των WASP, λευκοί Αγγλοσάξονες Προτεστάντες, αποτελεί πλέον μειονότητα και όπου οι άνδρες πρέπει να μάθουν να μοιράζονται την εξουσία και τις θέσεις εργασίας με τις γυναίκες. Η πολιτική της αντίδρασης, η πικρία, παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτή την περίπτωση, την περίπτωση δηλαδή της δημοσκοπικής ανόδου του Τραμπ. Κύριε Κουτσομίτη, συμφωνείτε? Τον έχουμε. Ναι, είναι. Τον έχουμε, ναι. Ναι. Ακούτε? Ναι, σας ακούω. Ναι, συμφωνώ απολύτως. Θεωρώ ότι με βάση τα όσα έχουν μελετηθεί και από κοινωνιολόγους, είναι ουσιαστικά αυτή η πηγή του προβλήματος αυτή τη στιγμή. Και το ίδιο συμβαίνει και σε άλλες κοινωνίες που έχουν έντονα μεταναστευτικά ρεύματα, όπως είναι και η Γερμανία με την άνοδο του ακροδεξιού λαϊκιστικού κόμματος AfD, όπως είναι η Βρετανία με το UKIP, και άλλες χώρες. Αυτοί οι αλλαγές, οι κοινωνικές, οι μεγάλες που φέρνει η παγκοσμιοποίηση, πρέπει να έχουν και μία διαρρύθμιση τέτοια στο κοινωνικό ιστό, με πολιτικές που θα κάνουν τον κόσμο να νιώσει ότι υπάρχει μέλλον για τους ίδιους και σε πολιτισμικό και σε οικονομικό επίπεδο. Αυτό δυστυχώς το παιχνίδι σε μεγάλο μέρος αυτών των ανθρώπων έχει χαθεί. Τι θα γίνει την επόμενη μέρα, υπάρχει μια μεγάλη αγωνία. Γιατί ακόμα και αν χάσει ο Τραμπ, αυτοί οι άνθρωποι είναι εξοργισμένοι. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπουν σε μια ομαλή πολιτική διαδικασία. Ελπίζω και εύχομαι η κυρία Κλίντον να έχει, αν εκλεγεί, και ελπίζω να εκλεγεί, να έχει τέτοιες πολιτικές που να μπορέσουν να εξομαλύνουν όλη αυτή την κρίση. Αν εκλεγεί ο Τραμπ, φοβάστε? Τι φοβάστε? Υπάρχουν πολλοί κίνδυνοι. Ο πρώτος κίνδυνος είναι μια μεγάλη κρίση, μεγάλη ή μεσαία κρίση χρηματοοικονομική. Υπάρχουν ενδείξεις ότι πολλά χρηματοοικονομικά κεφάλαια πιθανόν να μετακινηθούν από την Αμερική και εταιρείες να αλλάξουν και τη στρατηγική τους. Επίσης θα υπάρξει κρίση στις ευρωατλαντικές σχέσεις. Ο ίδιος έχει δηλώσει ότι δεν θέλει να δεσμεύει κεφάλαια και στρατιώτες για να υπερασπίσει την Ευρώπη. Οπότε θα υπάρξει και ένα ζήτημα ασφαλείας στην Ευρώπη σε περίπτωση εκλογής του Τραμπ. Οι δηλώσεις του ότι λατρεύει τον Πούτιν, εν πάση περιπτώσει, και βλέπετε πιθανή ή εφικτή τη δυνατότητα μιας ειδικής συμφωνίας Αμερικής με τον Πούτιν υπό τον Τραμπ?
Δεν το αποκλείω και αυτό, αν και ο θαυμασμός που έχει εκφράσει κατά καιρούς για τον Πούτιν είναι σε επίπεδο διακυβέρνησης και όχι τόσο στις πολιτικές της Ρωσίας απέναντι στην Αμερική. Βέβαια υπάρχουν πολλές ανησυχίες για το τι θα κάνει κυρίως και με το Μεξικό. Τώρα θέλει να υψώσει όλο αυτό το τείχος και να κλείσει τα σύνορα τη στιγμή που υπάρχουν δεκάδες εκατομμύρια Μεξικανοί μετανάστες νόμιμοι ή μη νόμιμοι στην Αμερική με συγγενείς, δηλαδή θα φτάσουμε πάλι σε συνθήκες ας πούμε διαχωρισμού με το τείχος του Βερολίνου, δηλαδή αυτά είναι πολύ επικίνδυνα πράγματα και τα έχει υποσχεθεί πολύ ρητά, πάρα πολλές φορές. Πιθανολογώ και πιστεύω ότι θα τα κάνει, θα τα εφαρμόσει. Έχει κάνει λάθη ο Ομπάμα και ανέβηκε τόσο πολύ ο Τραμπ το τελευταίο διάστημα? Λοιπόν, διάβαζα πρόσφατα ένα άρθρο για μια πικρή πόλη σε μια κεντρική πολιτεία που έφυγε ένα εργοστάσιο που έφτιαχνε ανταλλακτικά για την General Motors. Ναι. Και αυτό το εργοστάσιο έδινε δουλειά σε σχεδόν στο 80% των κατοίκων αυτής της πόλης. Έκλεισε το εργοστάσιο και πήγαν συνεργάτες του Τραμπ και έδωσαν ομιλία και αυτή τη στιγμή ο Τραμπ εκεί είχε 90% πιθανότητες να εκλεγεί. Δηλαδή όλες αυτές οι αλλαγές κυρίως που γίνονται λόγω της σε παγκοσμιοποίησης, η οποία δεν μπορεί κανείς να την αποφύγει. Ναι, θα πρέπει να υπάρχουν πολιτικές αντιστάθμισης. Στην Αμερική υπάρχει το εξής πρόβλημα. Ο πρόεδρος δεν μπορεί να έχει πολιτικές για το τελευταίο κομμόπολι της κάθε πολιτείας. Υπάρχουν κυβερνήτες, υπάρχουν άλλοι θεσμοί, είναι ομοσπονδιακό το σύστημα. Άρα μεγάλο μέρος της ευθύνης που επιρρύπτεται στον Ομπάμα δεν έχει ο ίδιος την ευθύνη. Υπάρχουν και πολιτικές που θα έπρεπε να έχουν γίνει σε τοπικό επίπεδο. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που θα πρέπει να το δει συνολικά εθνικά η Αμερική στο επόμενο διάστημα. Μάλιστα. Δύο τελευταίες ερωτήσεις, γιατί θα ήθελα σας σε παρακαλώ, ειλικρινά σου μιλώ τώρα, να συγκρίνω τις απαντήσεις σου με τις απαντήσεις του Μάικλ Βόλτσερ. Η Σούζαν Σαράντον είπε ότι δεν θα ψηφίσει τη Χίλαρη γιατί δεν ψηφίζει με το εδίο της. Πώς την κρίνεις? Εσύ που είσαι άνθρωπος του θεάματος. Είναι χιδέα για μένα απάντηση αυτή. Είπα ότι θα ψηφίσει την κυρία Στάιν που υποτίθεται ότι είναι του Πράσινου Κόμματος. Εντάξει, η κυρία Στάιν έχει κάνει δηλώσεις, έχει υποστηρίξει εγκλήματα του Πούτιν και τα λοιπά. Δεν είναι σοβαρή στάση αυτή. Εντάξει, η κυρία Σαράντον έχει μια ας πούμε παρουσία ας πούμε αριστερή τα τελευταία χρόνια, είναι μια ακτιβίστρια, θέλει να δώσει, ήθελε να κερδίσει ίσως λίγη δημοσιότητα. Κανείς δεν είναι ευτυχισμένος με την υποψηφιότητα της Κλίντον. Υπάρχει μεγάλη δυσαρέσκεια. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ο αντίπαλος, ο Τραμπ, είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να λειτουργήσει μέσα σε μια δημοκρατική πολιτεία και να λέμε ότι αυτός είναι μια καλύτερη περίπτωση. Και όπως είναι η δήλωση που φαντάζομαι θα μου πείτε για τον Ζίζεκ, ο οποίος πρότεινε ας πούμε να στηριχθεί ο Τραμπ. Θεωρώ αδιανόητο αυτό το πράγμα. Να υπάρχει στήριξη του Τραμπ από ανθρώπους που θεωρούν τον εαυτό τους αριστερό. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας. Μην φύγετε για να ακούσετε τι απαντά σε αυτές τις ερωτήσεις ο Μάικλ Βόλτσερ. Λέει, ας πούμε, ότι υπάρχει, σύμφωνη, λέει, υπάρχει μια δογματική αριστερά που δεν σκέφτεται με τους όρους του πραγματικού κόσμου, όπως υπάρχουν και οι αυτοαναφορικοί αριστεροί που δεν τους ενδιαφέρει παρά η δική τους ιδεολογική καθαρότητα. Η Σαράντον όμως είναι μια γνωστή ανόητη, λέει. Και ο Ζίζε είναι ένας προβοκάτορας και πιθανότατα οπαδός του Πούτιν. Είναι επικίνδυνο αυτό το σύνδρομο? Θα το μάθουμε αύριο. Πιστεύω τώρα ότι το ποσοστό των πρασίνων θα είναι πολύ μικρό. Γιάννη Κουτσομίτη, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστώ και εγώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα.